Εμείς από την αρχή αντιμετωπίσαμε την Ευρώπη και επιμένουμε σε αυτό σήμερα ως ένα σημαντικό πεδίο πάλης για ιδέες και πολιτικές. Είναι μία επιλογή στρατηγική, όπως είπα. Σήμερα όμως οφείλουμε να αναγνωρίσουμε ότι η Ευρώπη δεν βρίσκεται στο καλύτερό της σημείο και δεν έχει η Ευρώπη την εξέλιξη που είχαμε ονειρευτεί όλοι όσοι είχαμε από την αρχή στρατευτεί σε αυτή την υπόθεση. Συνεχίζουμε ωστόσο να οραματιζόμαστε μια διαφορετική Ευρώπη και μέσα σε αυτή την Ευρώπη η Ελλάδα και όλες οι χώρες του Νότου να έχουν μια διαφορετική θέση. Δεν συμφωνούμε με αυτή τη γερμανική Ευρώπη που βλέπουμε ότι χτίζεται τα τελευταία χρόνια. Επίσης, θεωρούμε ότι οι βασικές οικονομικές πολιτικές, δηλαδή όλες οι πολιτικές λιτότητας, δημοσιονομικής προσαρμογής και αυστηρός φιλελεύθερες ή και νεοφιλελεύθερες διαρθρωτικές αλλαγές που επιβάλλονται, οδηγούν στο να θαμπώσει το όραμα της Ευρώπης, ακριβώς γιατί μεγάλα τμήματα των πολιτών της Ευρώπης δέχονται τις συνέπειες, τις αρνητικές αυτών των πολιτικών.